Έχεις ξεφύγει. Γράψε ελεγμένος και βάλ το βίντεο. Θα δουλέψει. Πλάκα θα έχει. Γράψε tested. Σε συνθήκες μηδενικής τέτοιας. Ξέρεις τι θα έχει πλάκα τώρα στο βίντεο, να θέλει και κάτσε πάνω για μίγα. Μηδενικής βαρύτητας. Έλα, βρείτε μου. Έλα, ρε. Τα ψιλουλικά. Δεν και το μαγαζί. Τα πάντα, όλα χαμός, το πλέιτο. Μαλάκα. Παίζει. Φορτώνει. Έλα, ρε, και μου τι κάνεις. Δεν γίνεται πιο μερικοί το τσιγούρο. Αυτό είναι. Ναι. Αυτός είναι. Δεν είχαμε την παραγώνα μου. Ο ένας τρέχει από εδώ, ο άλλος τρέχει από εκεί. Να είμαστε κατά ομάδες. Unbelievable. Εγώ Άντε, δεν ρε. μια μέρα έπιασε το Κατσάκου, μια μέρα έπιασε το Κοτσί, μια μέρα έπιασε το Τσακάκου. Σκυλί. Και μια φορά πήγαμε με το Σάκη μόνο. Α, μια φορά προλάβαμε πήγαμε με το Σάκη και με το... Κάνε να τη δείξω τι θα κάνει τσίπης. Μια μέρα πήγαμε χθες με το Στράση σαν τη Στάφη και το Δήμο και το Στάφη και το Βάρθα, αλλά... Πάρτε, ρε. Πρέπει να πάμε ανευθύνες. Μαλάκα, σε όλα τα παράγει εγώ που σου ο καλός. Να, χτες μας το χάλασε ο άλλος κάνει. Τέλος πάντων. Τελικά κάτσαμε δυο μας με το Στάση. Καλός το λέει παντού. Ο Εστίας είναι εσύ με αυτός που πέγγισε, σωστά. Ή ματζικάλα. Δηλαδή. Κολλάνε τα γραφικά δηλαδή. Μπράβο. Και σε πετάει. Πλάκα θα έχει να περάσει με επιτυχία το τεστ. Όχι, εσύ μου άκουσε με. Κάνει με αυτό που πάραμε τώρα στο... Το δώσω στο Στάθη αυτό, θα το ανεβάσει σίγουρα. Πήραμε. Ειδικά μου βγει working. Κάναμε στάμπο στον κοινό γερουσό. Γιατί δεν θέλαμε να περάσουν το STME και αυτό δεν λειτουργεί, αυτό φοβήθηκε. Τώρα, αυτό δεν είναι σωστό όμως. Τεχνικά. Γιατί δεν ξέρουμε αν πήρε σωστά βιβλιοθήκες, αν ενημέρωσε σωστά τα Windows, αν το chipset έβαλε τους σωστούς drivers, αν τέτοια πράγματα. Του λέω, ας το δουλέψουμε σήμερα. Αν το βγάλει τίποτα πελάτες αναγνωστό, εσύ μπορούμε να το βάλουμε σαν ένα μηχάνημα με Windows 7, μου λέει στα 7, ή δεν θα βρούμε κανέναν. Πόσο. Για να μην καταλήξουμε να ψάχνουμε κωδικούς και ιστορίες, γι' αυτό δεν το πήραμε. Για μένα, το πιο σωστό είναι να πας σε ένα καινούριο λειτουργικό σύστημα για να βάλεις Αυτό που έχει γαμιστεί εδώ πέρα. Το βίσμα. Το καλύπτει εγγύηση αυτό. Η μία περίπτωση είναι Όχι. να σταμπάρουμε Όχι. σε ένα μηχάνημα Όχι, έτσι όπως ήταν ή έτσι όπως δούλευε, ή στο παλαιό μηχάνημα του ευθεία να τα αφήσουμε και να κάνει ό,τι κάνει.
Μη τυχόν το χρειαστείς ρε φίλοι, γιατί έχεις αρχεία και σχέδια μέσα. Και να βάλουμε Windows 7 ή Windows 10 σε αυτό το computer που έχεις, αυτό που πήραμε τώρα, για να σπρώξει η κατάσταση πιο ωραία. Άμα το έκανα το θέμα. Α, πολύ ωραία. Ψιλοπαλεύει. Πω, τερματίζει κεφαλή. Εμένα με ενδιαφέρει να μην κόψεις καθόλου ρε φίλοι τη δουλειά σου, γι' αυτό προσπαθείς να τα κάνουμε τράμπα μεσημέρι. Άμα μπορείς να τους φερθείς και τους δύο, φέρ' τους και τους δύο, αφήσουμε το εστία, να το σταμπάρουμε να δουλεύει το πολύ μηχάνημα, αυτό το κάνουμε να τους και να τους δεχτούμε και δουλεύει. Και στο άλλο να κάνουμε μια καθαρή εγκατάσταση, να φέρουμε τα δεδομένα σου, τα αρχεία σου, έγραφα και τι άλλο θέλεις. Να ρίξουμε ένα Windows 7, ένα Windows 10, να δουλέψει όμορφα και ωραία, και μετά επάνω να κάνεις την κοινωνική εγκατάσταση που είχε διευρυμίδι το 92. Όχι, είναι ταινίς εδώ. Εάν μας πει ότι θέλει μία κάρτα γραφικών, killer, miller κλπ. Θέλουν αυτά το καινούργιο πρόγραμμα του, μπορεί να έχει κάποιες ελάχιστες προδιαγραφές στα γραφικά. Εδώ πρέπει να εξετάσουμε τι ακριβώς κάνει με τα 3D φωτογραφικούς και αν προτείνει κάποια κάρτα γραφικών από αυτό. Χρειάζεται να βάλει ένα τηλέφωνο. Και σε εγώ παιδιά έβαλα από πίσω. Τι χρειάζομαι σε μήνυ και κάρτα γραφικών. Για να το βάλω να δουλεύει βέλτιστα ρε παιδί μου, να μην δουλεύει με το παλιό τρόπο. Γιατί το παλιό του σίγουρα έχει άλλες απαιτήσεις, τις υπερκαλύπτουν. Το καινούριο όμως μπορεί να μην τις καλύψουν σίγουρα. Γιατί μπορεί να κάνω αναφύγει του αριθμού, μπορεί να κάνω αναφύγει, μπορεί να κάνει διάφορα και να στείλει ακόμα ένα στέκο. Σε αυτό το κομμάτι, το κομματολογικό. Οπότε χτύπα μία ερώτηση τώρα, δηλαδή τι γραφικό να βάλουμε, ποιες είναι οι πρώτες. Σε αυτή την περίπτωση ή θα κάνουμε αλλαγή το μηχάνημα, με κάποιον δύσκολο να φέρνει έξτρα κάρτα γραφικών μεγάλη, ή να βρούμε μια αντίστοιχη συμβατή. Μην τους στεναχωρήσετε, το λύνω. Οκ. Οπότε μάθε πρώτα τι προτείνουν αυτοί για μήνυ και για κάρτα γραφικών. Μια προδιαγραφή. Είναι σαν το πολύ. Είναι επισκεύος. Αν επισκεύος, το θέλανε έτσι. Εσύ τώρα έχεις Intel 5000 και 4 GB μήνυ. Πες έχουμε Intel, πώς το λέμε, και είναι ενσωματωμένη με τον επεξεργαστή του 5000, που θέλει να δούμε το παθαίνει του Άγγι, και έχουμε και 4 GB μήνυ. Ποιες είναι οι ελάχιστες προδιαγραφές ή κάποιες σωστές προδιαγραφές για να μπορώ να δουλέψω με ευχέρεια? Γιατί αν σου πούνε, κοίταξε, θέλεις τουλάχιστον 6-8 GB μήνυ και θέλεις GeForce, τα, φέρνουμε αυτό το μηχάνημα στην άκρη και πάμε σε άλλη πλατφόρμα. Οκ. Και πες μου για να δρομολογήσουμε την κατάσταση. Ωραία. Αυτό το στήσαμε εμείς. Τι είναι αυτό? Πρόγραμμα καταγραφής στον πληροφορικό κέντρο. Από το Samsung. Μήπως έζητσε κανένας Ρωσολίδης? Κανένας Ρωσολίδης? Αυτό είναι μέσα στο μούλι το εκποτή. Μήπως το ζήτησε ο Νίκος πάνω για τον Στάκη. Μήπως το έστειλε ο Νίκος για τον Στάκη. Έχει σήμερα το φιλαράκι του, έχει κάτι πιο πολύ. Η θέση είναι με Κούντογλου, έχει... Αυτό που νιώθει να μην είναι. Δεν θα σπίτι, δεν ζεις. Περιμένεις λαό, έτσι. Κάνει την έκπληξη. Πες τι είναι, ρε. Δεν ξέρω να κάνω μεράκι. Ούτε στο πρωί δεν μας πήρε τόσο για καφέ. Όχι.